Έλα εδώ. Σιγά σιγά, σιγά σιγά. Έλα, ναι, έλα. Πάμε. Έτσι, πάμε ρυθμό. Πάμε πόδια ψηλά. Πόδια. Έτσι. Μπράβο Γιάννη, πίεσε. Μπράβο Γιάννη. Ωραία. Πίεσε. Έλα, βγάλουμε εδώ το Μάριο. Βγάλουμε το Μάριο εδώ να μπει ο πιτσιρικάς μέσα και γυρίσουμε πίσω το Γιάννη. Έλα, κάνε ζέσταμα. Θα μπεις μέσα, μην πιαστείς. Καλαμίδες σου τις έβαλε. Οπότε βάλεις. Να μπορείς να γυρίσεις πόδια άμα βάλεις καλαμίδες. Κάνε ζέσταμα, γρήγορα. Μαλάκα, δεν υπάρχει. Τα χέρια. Κάνε τα χέρια. Κάνε τα χέρια. Παναγιώτη, πάμε τα χέρια λίγο. Τα χέρια, πάμε. Τι ώρα είναι, ρε παιδιά. 12 και 5. Σας γράφω, ξέρετε που πες. Μάρκα, Γιάννη, πήγαινε.